Θα συνεχίσουμε με αναγνωρίσεις. Έχουμε τώρα την αναγνώριση Ζαφύρια και Ζαφύρια Plus. Μέχρι να εξηγήσω στους νεότερους τι είναι Ζαφύρια και Ζαφύρια Plus, θα ήθελα σας παρακαλώ σιγά-σιγά να ξεκινήσετε να έρχεστε στη σκηνή τα Ζαφύρια και Ζαφύρια Plus από τον Νοέμβριο μέχρι σήμερα. Να έρθετε παρακαλώ στη σκηνή. Ωραία. Τους υποδεχόμαστε με χειροκρότημα. Κρατήστε το χειροκρότημά σας. Και να εξηγήσω τι είναι το Ζαφύρι. Ζαφύρι, πέρα από ένας πολύτιμος λίθος, είναι το πρώτο επίπεδο ηγεσίας στην εταιρεία μας. Σημαίνει ότι έχουμε κάνει 20 συνεργάτες, 20 συνδρομητές και το Ζαφύρι Plus, μπορείτε να ανέβετε παρακαλώ, ανεβείτε. Ανεβείτε, αδειά εδώ πέρα, περνάτε. Μπροστά τα Ζαφύρια και πιο πίσω τα Ζαφύρια Plus. Έλα να γεμίσει η σκηνή. Wow, τέλεια. Λοιπόν, άρα, Ζαφύρια είναι όσοι κάνανε 20 προσωπικές συστάσεις. Αναγνωρίζουμε τα νέα Ζαφύρια. Όλες οι αναγνωρίσεις αφορούν από το προηγούμενο συνέδριο του Νοεμβρίου μέχρι και σήμερα. Και Ζαφύρια Plus είναι οι άνθρωποι που κρατήσανε τον τίτλο τους για 3 συνεχόμενους μήνες. Και η σταθερότητα είναι πάρα πολύ σημαντική. Για να ανέβουμε. Άδειασε η αίθουσα, νομίζω. Περιμένουμε κάποιον άλλον. Για να δω Ζαφυριά. Πάμε όλοι μαζί, έλα να εμπαρίμε. Τέλεια. Θα ακούσουμε λοιπόν τα Ζαφύρια. Θα έρχεστε μπροστά. Περάμε ένας ένας να μας πει την ιστορία του. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Μιχαήλ Αντώνιος Λιάπης. Είμαι πρώην στρατιωτικός και λέω πρώην διότι παραιτήθηκα το στρατό για τη συγκεκριμένη ιδέα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι είναι μια τεράστια ευκαιρία. Ειλικρινά μπορώ να σας πω ότι όλο αυτό το καιρό το οποίο ασχολούμαι, είδα πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορούσα να πιστέψω ότι θα ισχύαν στο δικτυακό μάρκετινγκ. Ξέρω ότι πάντα υπάρχει ένας φόβος, γι' αυτό κάντε αυτό που φοβάστε. Ίσως εκεί που φοβάστε να πάτε, να βρίσετε αυτό που θέλετε να βρείτε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Μαρία Φιωτάκη και είμαι γιατρός. Τι γιατρός να είσαι όμως σε μια κοινωνία που δυσκολεύεται να βρει φαγητό. Είχα πάρα πολλές φορές ανθρώπους οι οποίοι ερχόντουσαν και πραγματικά όχι δεν μπορούσα να τους πάρω χρήματα, αισθανόμουν την ανάγκη να τους δώσω κιόλας. Αυτή η ιδέα ήρθε μπροστά μου ως εξ ουρανού για να προσπαθήσω να βοηθήσω τους ανθρώπους που έβλεπα γύρω μου και γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Απλά πιστέψτε τι. Λοιπόν, καλησπέρα. Ονομάζομαι Παναγιώτα Μπακαλοπούλου και έρχομαι από τη Σπάρτη. Είμαι μητέρα... Τέλεια! Είμαι μητέρα 2 παιδιών. Το μικρούλι τον είχα μαζί μου στο προηγούμενο συνέδριο, οπότε θεωρώ ότι η αναγνώριση αξίζει και σε κοινών. Βρίσκομαι εδώ γιατί θεωρώ ότι αυτό είναι ό,τι καλύτερο και θέλω ό,τι καλύτερο για μένα και την οικογένειά μου. Μου αρέσει να βοηθάω άλλους ανθρώπους. Δεν χάνουμε συνέδριο. Έχω στόχους και όνειρα χάρη στην Ολύμπικ. Ευχαριστώ. Το Ζαφύρι το πέτυχα σε ένα μήνα. Είμαι καιρό στην εταιρεία, αλλά για πρακτικούς λόγους και αντικειμενικές δυσκολίες δεν τα είχα καταφέρει νωρίτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλη τη γραμμή ηγεσίας, τον κύριο Καστανά, τον κύριο Πανικολάου, τον κύριο Ξενοδοχίδη και ένα τεράστιο ευχαριστώ στην κυρία Σοφία Ζιγούρα, η οποία είναι πάντα δίπλα μου, τη θεωρώ φίλη. Τη θεωρώ φίλη και όπως τις έχω πει χαρακτηριστικά, για μένα κρατάει το όνειρο ζωντανό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια σε όλους. Music, music, music.
Καλησπέρα. Κουτσιανούδης Γιώργος, από Αλεξανδρούπολη, στρατιωτικός. Στο πλάνο Α βλέπετε τα αποτελέσματα. Δεν πολέμησα, εντάξει. Λοιπόν, πέτυχα το Ζαφύρι στην προσπάθειά μου να βγω στο ίντερνετ. Δηλαδή, δεν το πίστευα στην αρχή. Είχα ταλαιπωρηθεί αρκετά ψάχνοντας ανθρώπους offline. Αλλά άκουσα τον σπόνσορά μου και εισηγητή μου Ιωάννη Ξένο και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Τον ευχαριστώ πραγματικά για το επίπεδο. Πέρα από ένας πραγματικός ηγέτης, είναι και ένας εκπληκτικός άνθρωπος. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω και τον Στάθη τον Καρυπίδη, όπως και τον Κωνσταντίνο τον Καστανά, γιατί είναι πραγματικοί ηγέτες και μας δείχνουν τον δρόμο προς την επιτυχία. Ευχαριστώ. Λέγομαι Ναταλή Τσάγη και Μουρτζιάν, κατάγομαι από την Αρμενία. Είμαι στην Ολυμπιακή Ιδέα περίπου 2 χρόνια. Άργησα να ξεκινήσω να δουλέψω. Επάγγελμα, είμαι καθηγήτρια τουριστικός πράκτορας. Αλλά ξεκίνησα από τον Νοέμβριο και πάμε δυνατά. Θέλω να ευχαριστήσω τη γραμμή αναδοχής Κωνσταντίνο Καστανά, Θεόδωρος Κουτρής, Κωνσταντίνος Παπανικολάου, πάρα πολύ. Δεν μπορώ να εκφράσω πόσο ευγνώμων είμαι σε αυτούς τους ανθρώπους. Σταύρος Ξενοδοχίδης, Σοφία Ζιγούρα, Χρύσα Γεωργιάδου, που είναι σποσοράς μου. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας και από μένα. Χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτή τη θέση που βρίσκουμε τώρα και εύχομαι κάποια στιγμή να βρεθείτε και όλοι εσείς. Ονομάζομαι Ντίνα Ανδριέλου. Προέρχομαι από έναν επαγγελματικό χώρο πάρα πολύ δύσκολο. Λαϊκή αγορά. Δεν νομίζω να θέλατε κανένας να είσαστε σήμερα εκεί. Πολύ δύσκολο κομμάτι. Όπως λοιπόν η κρίση έχει επηρεάσει όλα τα επαγγέλματα, ακόμα και εμάς που είμαστε διατροφή. Άρα κάποια στιγμή κάτι έπρεπε να κάνουμε. Βρήκα λοιπόν τη λύση σε αυτήν την πολύ ωραία μεγάλη οικογένεια και ομάδα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θεωρείτε κι εσείς ότι είτε πρέπει είτε θέλετε να αλλάξετε τα δεδομένα σας, ελάτε μαζί μας. Καλησπέρα, με λένε Νίκο Παναγιωτούνη. Είμαι στην Ολύμπικα Ιντία από το 2014. Πρώτα δούλευα στην εφημερίδα Πράσινη του κύριου Γιαννακόπουλου. Με απέλησε γιατί μάζεψε τις εταιρείες του ομίλου του και έδιωξε όλους εμάς τους περιφερειακούς και έμεινα χωρίς δουλειά. Από εκεί που έπαιρνα 2.500 το μήνα, μας αποζημίωσε ο άνθρωπος βέβαια, από εκεί που έπαιρνα 2.500 το μήνα βρέθηκα άνεργος, γιατί στα 45 μου ποιος θα με πάρει, δεν συνέφερα να με πάρουν. Ξεκίνησα Ολυμπιακή Ιδέα, αλλά ξεκίνησα να το κάνω με το δικό μου τρόπο, ο οποίος ήταν λάθος. Πέταγα χαρταετό. Το Ζαφύρι το πέτυχα τους 2 τελευταίους μήνες. Γιατί άκουσα το σπόνσορά μου, τον Μάνο το Μαργκάκη, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή του, τον Νίκο τον Χριστογιώργο, τον Αλέξανδρο τον Ιωαννίδη, τον Κώστα τον Παπανικολάου, τον κύριο Κεραμιδά. Πάρα πολλοί άνθρωποι είναι δίπλα σου όταν κάνεις αυτή τη δουλειά. Αυτό είναι το μαγικό. Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να τους ακούς και να κάνεις copy και paste. Καλή επιτυχία, παιδιά. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μαριάννα Τζιάφα. Είμαι από Κατερίνη. Έχω εργαστεί ως φιλόλογος και ρεσεψιονίστ. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να ζήσω μια ονειρεμένη ζωή και δεν περιλαμβάνει τις 8 με 10 ώρες δουλειάς και τα 600 ευρώ μισθό. Η μόνη δραστηριότητα που μπορεί να μου τα προσφέρει αυτά είναι η Our Global Idea. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον ανάδοχό μου, τον Χρήστο το Στέρπη, που είναι πάντα δίπλα μου και πιστεύει σε μένα περισσότερο από ότι εγώ η ίδια στον εαυτό μου, τη Μαρία Περάκη που μοιράζεται τις γνώσεις της και την εμπειρία της, και φυσικά τον κύριο Κουτρή και τον κύριο Καστανά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Θεοχάρης Δημητρακόπουλος από την Κομωτινάρα.
Ετών 21, φοιτητής στο Πολυτεχνείο, ταυτόχρονα επαγγελματίας μουσικός. Ασχολούμαι με την Ολύμπικη γιατί είμαι φιλόδοξος, μου αρέσει το Plan B, έχω βρει τον εαυτό μου σε αυτό. Εγώ ξεκίνησα πέρυσι το καλοκαίρι με συνέτερο, έβαλα γρήγορα τα πρώτα μου άτομα και ξαφνικά όλοι φύγανε. Ξαφνικά τελείωσαν όλα, έμεινα στο μηδέν. Τότε ρώτησα τον σπόσορά μου, τον Γιάννη, τον ξένο, τι να κάνω. Μου είπε να έρθω στο συνέδριο, from zero to hero. Έτσι και έγινε και σήμερα με βλέπετε εδώ να αναγνωρίζω ως Ζαφύρη. Θα τελειώσω με αυτό που λέει ο Κιαλαματζής, άρα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Κόκκινος Κωνσταντίνος. Έρχομαι από το Άργος, είμαι τεχνικός υπολογιστών. Χτίζω την επιχείρηση της Our Global Idea μαζί με τη σύζυγό μου Δήμητρα, που σήμερα έπρεπε να είναι με το τρίχρονο αγοράκι μας. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον ανάδοχό μου, την ήρεμη διαμαντένια δύναμη, τον Στέφανο τον Κεραμίδα. Και θέλω να σας πω μόνο μια φράση. Πολλές φορές όταν ερχόμαστε σε ένα συνέδριο, περιμένουμε ότι θα ακούσουμε το μυστικό της επιτυχίας, κάτι που δεν το ξέραμε και που αν το βάλουμε σε εφαρμογή θα χτίσουμε μια πολύ σπουδαία επιχείρηση. Και αυτό πραγματικά συμβαίνει πολλές φορές. Υπάρχουν όμως και στιγμές που από αυτή τη σκηνή ακούμε κάτι που ήδη το ξέρουμε. Που μπορεί ο ανάδοχός μας να μας το έχει πει 100 φορές. Αλλά όταν τα ακούμε στη σκηνή, ακόμα και από έναν άγνωστο, τότε μας κάνει κλικ και το βάζουμε σε εφαρμογή. Επειδή λοιπόν δεν είμαι το πιο γρήγορο Ζαφύρι της OGI, πιθανότατα δεν είμαι ο κατάλληλος για να σας πω το μυστικό που δεν ξέρετε. Για τον ίδιο όμως λόγο, πιθανότατα είμαι ο κατάλληλος για να σας τονίσω 4 λέξεις που θα ήθελα, θα ελπίζω μάλλον, πολλοί από εσάς να τις βάλετε όχι στο μυαλό σας, αλλά στην καρδιά σας. 4 λέξεις. Ποτέ μην τα παρατήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα από μένα. Ονομάζομαι Βασίλης Ζάρογος και έρχομαι από την Κύπρο. Είμαι στην Ολυμπιακή Αιτία εδώ και 2 χρόνια. Δυστυχώς άρχισα πάρα πολύ να καλά από την πρωί μου προς την Ολυμπιακή ιδέα. Το Ζαφύρι το κλείσα πριν 1 μήνα. Θέλω να ευχαριστώ για αυτήν την επιτυχία αντιγραμμή ανοχής μου, τον κύριο Στάθην Καρυπίδη, ο οποίος πάντα είναι στο πλευρό μου. Τους φίλους μου χρόνια Ιάκωβο Θεοδόρου, τον Γιώργο Χρυσοστόμου και την Εύη Ζάζα, οι οποίοι πραγματικά ήταν και είναι στο πλευρό μου. Και τέλος θέλω να ευχαριστήσω τη γυναίκα μου φυσικά για τη μεγάλη στήριξη και υπομονή που κάνει. Νιώθω πολύ τους πατεράς γιατί είμαι και εγώ πατέρα στα 27 μου και πραγματικά ό,τι κάνω από εδώ και πέρα θα το κάνω για το παιδί μου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Κωνσταντίνος Βασαρμίδης ονομάζομαι. Είμαι 43 χρονών και μέχρι σήμερα νόμιζα ότι ήμουν επιχειρηματίας. Μέχρι που ήρθε σήμερα ο κύριος Αραμπατζής να μου πει ότι είμαι αυτοαπασχολούμενος. Όπως και να έχει, διατηρώ βιοτεχνία επίπλων με 20 άτομα προσωπικό. Όπως καταλαβαίνετε, όπως όλα τα επαγγέλματα, έτσι και το έπιπλο είναι σε πολύ δύσκολη μοίρα τα 7 χρόνια της κρίσης. Εγώ θα σας μιλήσω λίγο για το τι δεν μου αρέσει στη δουλειά μου. Στη δουλειά μου δεν μου αρέσει που για να λειτουργήσω καθημερινά χρειάζομαι 2.000 ευρώ. Έχω μία αποθήκη που κοστίζει περίπου στα 500 χιλιάρικα και αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τα εκμεταλλευτώ. Με την Global Idea, τα λειτουργικά μου έξοδα είναι λιγότερο από 1 ευρώ την ημέρα. Αυτό μου αρέσει και κυρίως μου αρέσει το ότι έχω γνωρίσει αξιόλογους ανθρώπους, πολύ φιλόδοξους και μου αρέσει να περνάω αρκετό και ελπίζω στο σύντομο διάστημα πολύ χρόνο μαζί τους. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Παύλος Νεοφύτου. Είμαι από την Πάφο της Κύπρου. Είμαι εκπαιδευτικός, καθηγητής φυσικής. Ως ασυμβίβαστον άτομο πάντα έψαχνα την ιδέα και είχα την τύχη να έρθω στη ζωή μου ανθρώποι όπως ο κύριος Στάθης, ο Γιώργος Χρυσοστόμου, ο Ιάκωβος, η Κρίς, να μου δείξουν ότι αυτή η ιδέα είναι εδώ. Μέσα από αυτή την ιδέα ξεκίνησα να ονειρεύομαι ξανά. Μόνο αυτό. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Let's go, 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 go.
Καλησπέρα. Πριν συστηθώ, θέλω να κάνω πάρα πολύ γρήγορα μια ερώτηση. Είστε καλά? Ναι. Νομίζετε. Τουλάχιστον μέχρι στις 9. Λοιπόν, ονομάζομαι Παναγιώτης Χαστάς, ασχολούμαι σε επαγγελματικό επίπεδο μόνο με την OGI και αυτό γιατί όταν γνώρισα την ιδέα κατάλαβα ότι είναι το μόνο μέσο το οποίο μπορεί να με κάνει να αλλάξω τη ζωή μου, να διεκδικήσω τα όνειρά μου και να έχω ένα καλύτερο αύριο. Δεν θέλω να πω πολλά περισσότερα. Αυτό που έχω να πω ότι είστε υπέροχοι όλοι, απολαυστικοί. Θέλω να πω και ένα μεγάλο χειροκρότημα σε όλη την ηγεσία. Στον Δημήτρη τον Ματσαλτζή που στέκεται δίπλα μου. Και θέλω να ξέρετε κάτι, ότι η ηγεσία κάνει, συμμετέχει και συμβάλλει πάρα πολύ σε αυτό, να πραγματοποιήσουμε αυτά που θέλουμε. Και αυτό που πρέπει να πραγματοποιήσουμε είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, να πάρουμε πίσω αυτό που μας ανήκει. Και είναι, αυτό μας ανήκει ένα δώρο που μας έκανε η ίδια μας η μάνα και δεν είναι άλλο από την ίδια μας η ζωή. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Καλησπέρα και από εμάς. Φλωρεντία Νικολέτου, Αντώνη Ζαμπετάκης. Από Κρανίδη Αργολίδας. Σύζυγοι, συνεργάτες, κοινό όραμα, κοινή δουλειά, κοινό στόχος. 3,5 εβδομάδες στρώσαμε δουλειά και γίναμε ζαφύρια. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα την απίστευτη ηγεσία που έχουμε. Ευχαριστώ πολύ προσωπικά τον Λουκά τον Κούτρα, ο οποίος μας έδωσε ένα σπόρο. Και βέβαια δεν μπορώ να λησμονήσω το απίστευτο ζεύγος Άρη και Σύση Κουτρή, που μας βοήθησε να καλλιεργήσουμε αυτό το σπόρο. Συγχαρητήρια, ένα δυνατό χειροκρότημα για όλα τα ζαφύρια. Δυνατό χειροκρότημα.